Είναι μέσα. Εμπρός! Γεια σου Ρέγγι. Και μετά κάντε ό,τι θέλετε. Λοιπόν παιδιά, πάρτε αστυνομία να συζητήσουμε τα νέα, τελειώνουμε. Πάμε. Δεν με νοιάζει, εγώ καλύτερα να θέλω σε μισή ώρα, αλλιώς παίρνω αγαπημένη στην εκπομπή. Σε έδωσε σημείο παράδοσης. Συγγνώμη που άλυσα, πού είναι η Όμηρη? Πάσε πρώτα το χρήμα και μετά η Όμηρη. Μες τα χρήματα, Ακίνητη! Ποια τα χέρια! Τι είναι παιδιά, τα χέρια! Πού πήγανε ρε, πού πήγανε? Τώρα, για χαρά, πηδηχτήκαν από το παράθυρο. Πάμε ρε αδελφέ. Ο άντρας μου πήγε 4 φορές με το Σπύρο. Βρήκαμε το σημείο G του Τράγκα. Ποιος είναι ο Σπύρος? Με έχετε σκάσει από το πρωί. Ο Καραμαλής έχει την φιλοσοφία. Μόνα θα γυρώσεις. Ένας μεγάλου fact PlayStation. Δεν θέλω να κάνω εγώ τον προπονητή. Έτσι, μπράβο.